Πάντοτε λιμάνια. Θα μου επιτρέψετε σε αυτό το σημείο να κάνω μια προσωπική αναφορά, γιατί οφείλω ένα μεγάλο ανθρώπινο και ειλικρινέστατο ευχαριστώ σε όλους αυτούς τους ανθρώπους που ταξιδεύουν μαζί μου σε αυτό το ταξίδι και με αυτό το καράβι. Για τον απίστευτο αγώνα τους, το πάθος, τη δουλειά, τη βοήθεια και την ανιδιοτελή στήριξή τους. Κάτω από πολλές φορές πραγματικά αδίξωες και δύσκολες συνθήκες. Όλο αυτό το διάστημα που περάσαμε μαζί, και θεωρώ απαραίτητο αυτή τη στιγμή να αναφερθώ στους συνεργάτες μου, οι οποίοι βρίσκονται αυτή τη στιγμή εδώ, και είναι ο Σπύρος ο Κάρλος, είναι ο Παναγιώτης ο Σπανόπουλος, είναι η Κατερίνα η Παπαδοπούλου, είναι η Μαρία η Κολεμά, είναι η Δούλα η Κύπρο, είναι η Χαρίκλα η Κανονίδη, η Άντεμις η Ξητάρα, η πρόεδρος του τοπικού του Πιτερμίου, είναι η Έσμη Λονά, ο Παναγιώτης ο Νικολάου και ο Πέτρος ο Συριγώτης. Στη θητεία μας, οι συνεργάτες μου και εγώ επιλέξαμε να ασκούμε πολιτική χωρίς εγωιστικές τάσεις, επικεντρώσαμε στην αντιμετώπιση όλων των θεμάτων του Δήμου, στοχεύοντας πάντοτε στην ουσία, στις λύσεις, σε αποφάσεις στηριγμένες στο αίσθημα δικαίου, χωρίς εγωιστική συμπεριφορά, με καθαρά αυτοδιοικητική διάθεση, χωρίς ανούσιες προβολές, χωρίς εγωκεντρισμό, με ένα σκοπό και μόνο, δουλειά και μόνο δουλειά, σκληρή δουλειά. Δουλειά δίπλα στους εργαζόμενους του Δήμου και όχι μπροστά ή πίσω από αυτούς. Στόχος μας ήταν και είναι η προάσπιση της τοπικής αυτοδιοίκησης, η οποία δεν θα επιτρέψουμε με κανένα τρόπο να γίνει διοίκηση όπως πάνε τα πράγματα. Αυτός ο στόχος υλοποιείται από ανθρώπους που έχουν μεράκι, αγάπη και όρεξη για τα κοινά αυτού του τόπου. Από ανθρώπους που δοκιμάζονται στα δύσκολα και δεν εγκαταλείπουν το καράβι. Από ανθρώπους ταγμένους σε ό,τι κάνουν, έτοιμους να ανταποκριθούν στις απαιτήσεις και πρόθυμους να θυσιάσουν οτιδήποτε για το καλό όλων, όποτε και όταν χρειαστεί. Αγαπητοί μου συνεργάτες, με γνωρίζετε και με ξέρετε όλοι σας. Δεν μου αρέσουν τα μεγάλα λόγια. Η εμπειρία μου στην τοπική αυτοδιοίκηση μου δίδαξε ότι πρέπει να δουλεύουμε διακριτικά, χωρίς κινήσεις εντυπωσιασμού και κούφιες υποσχέσεις. Γνωρίζουμε την πραγματικότητα, την ζούμε καθημερινά. Εγώ και εσείς δουλεύαμε και θα δουλεύουμε για τον Δήμο μας. Δεν απέχουμε, δεν υποσχόμαστε λόγια για να πούμε το δήθεν. Δεν είμαστε το δήθεν, είμαστε εδώ και είμαστε αφοσιωμένοι στον τόπο μας. Σε εμάς δεν υπάρχουν διακρίσεις. Δεν υπάρχει εγωιστική πρόθεση. Δίπλα μου, στο πλευρό μου, έχω και θα έχω και αύριο ανθρώπους της διπλανής πόρτας, με όρεξη για δουλειά, με ήθος, με κέφι, με χιούμορ, οικογενειάρχες πάνω απ' όλα, φίλους. Είναι από αυτούς που έχω μεγάλη ανάγκη. Ο συνδυασμός μας και η παράταξή μας χρειάζεται τους φίλους, όπως και ο Δήμαρχος. Και αυτοί είστε εσείς που βρίσκεστε εδώ απόψε σήμερα. Είναι ο πολλαπλασιασμός αυτών των ιδεών, των οραμάτων και του συγκεκριμένου σχεδίου για το αύριο των παιδιών μας και όχι η διαίρεση των πολιτών, όπως πολλοί επιδιώκουν σε αυτό τον Δήμο. Είναι η απάντηση του συνόλου και η νίκη του εμείς απέναντι στο εγώ. Και σε αυτό το εμείς έχουν ενταχθεί και τα νέα στελέχη μας που βρίσκονται σήμερα εδώ, σε αυτόν τον χώρο, και είναι έτοιμοι από καιρό. Ναι, είναι έτοιμοι να πάρουν τη σκητάλη στα χέρια και να τρέξουν σε αυτή τη νέα συλλογικότητα. Και αυτή τη στιγμή θα μου επιτρέψετε να αναφερθώ στη δυναμική ομάδα η οποία ξεκινάει τον δρόμο της με τα ονόματα με αλφαβητική σειρά των ατόμων οι οποίοι θα συμμετάσχουν στο νέο μας ψηφοδέλτιο.
και είναι η κυρία Αλβέρτη Μαρικέτη, η κυρία Βαρδοπούλου Ιφηγένεια, ο Παναγιώτης ο Γαβρίλης, η κυρία Γεωργίου Ελένη, η κυρία Γεωργίου Δήμητρα, ο κύριος Γιάννακας Γιώργος, η κυρία Γκίζη Δαγάκη Βικινία, ο κύριος Δημάς Γιάννης, ο κύριος Κάπας Αλέξανδρος, ο κύριος Καραγεωργίου Δημήτρης, η κυρία Κατσουλάκη Άννα, ο κύριος Μελεκίνης Μιχάλης, η κυρία Λιάβα Κλεοπάτρα, η Κλέρη όπως τη ξέρουμε, ο κύριος Μπαϊρακτάρης Γιώργος, ο συνάδελφος, ο κύριος Μπουρνιάς ο Βασίλης, ο κύριος Σουρίκης ο Γιάννης, ο κύριος Παρδαλόπουλος ο Στέλιος, η κυρία Πολύτη Ελευθερία, η κυρία Ραΐση Ιωάννα, ο κύριος Οσάν Πέτρος, ο κύριος Ποτόπουλος Γιάννης του Γυμνασίου, ο οποίος δεν μπορεί να είναι σήμερα εδώ. Και τέλος αφήνω τον γυμνασιάρχη μας, τον κύριο Χριστοφόρου Παναγιώτη από το Λιτέρνιο. Η Δελιγιάννη, η οποία και αυτή συμμετέχει στο νέο μας ψηφοδέλτιο. Θα ακολουθήσουν κι άλλα για αυτούς οι οποίοι ίσως ακούσουν και πούνε μόνο 30-35 άτομα έχει να παρουσιάσει ο Δήμαρχος. Αυτό είναι η πρώτη μας δυναμική αρχή. Για όλους εμάς λοιπόν σήμερα σημασία έχει η εργασία και προπάντων έχει η συνεργασία. Έχουμε ανάγκη, φίλοι μου, να δουλέψουμε για τον τόπο μας και αυτό που θα φέρει καρπούς είναι η συνεργασία. Όλοι μαζί, ίσοι και άξιοι, με γνώμονα το κοινό καλό, θα συνεργαστούμε για το αύριο αυτής της πόλης, για το μέλλον των παιδιών μας. Συνεργασία και αξιοπρέπεια λοιπόν θα είναι οι δύο πυλώνες που θα στηρίξουν την προσπάθειά μας για ένα Δήμο με προοπτική, για ένα Δήμο με όραμα, με χρηστή διαχείριση. Η διεκδίκηση της Δημοτικής Αρχής δεν είναι για μας αυτός σκοπός, ούτε κανένα γυνάτι. Εμείς δεν χρωστάμε σε κανέναν. Κανένα γραμμάτιο δεν χρωστάμε. Όλοι εμείς που βρισκόμαστε εδώ, δικούς μου ανθρώπους. Είναι μια φιλική συνάντηση θα έλεγα σήμερα. Βρισκόμαστε ανάμεσα σε ανθρώπους που δουλεύουμε μαζί, έχουμε κοινή πορεία, κάνουμε παρέα, μοιραζόμαστε τις ίδιες ανησυχίες, μας κρατούν ξύπνιους τις νύχτες οι ίδιες αγωνίες. Με άλλα λόγια, είστε οι δικοί μου οι άνθρωποι. Αυτό ακριβώς το οποίο ζητώ και έχω ανάγκη. Είμαστε πολλοί, ναι. Είμαστε διαφορετικοί φυσικά, αλλά έχουμε ένα όραμα. Το καλό της πόλης, το καλό των παιδιών μας. Και αυτό χρειάζεται συστράτευση, κοινό σκοπό, συνέπεια, ξεκάθαρο πρόγραμμα και προπάντων συνεργασία. Των διοικητικών κοινοτήτων του Δήμου Ραφίνας και της πρώην κοινότητας Πικερμείου, ώστε η συγχώνευσή τους να γίνει με όσο το δυνατόν ανώδυνο τρόπο. Ξεπεράσαμε πάρα πολλές δυσκολίες. Το έργο μας είναι ουσιαστικό θα έλεγα όσοι δεν το γνωρίζουν για αυτά τα 3,5 χρόνια, τα δύσκολα που περνάει η χώρα μας άλλωστε, όχι μόνο ο Δήμος μας. Είμαι περήφανος γιατί παρά τις δυσκολίες, τις περικοπές, τις μειώσεις και τα μεγάλα χρέη που βρήκε η νέα Δημοτική Αρχή του νέου καλλικρατικού Δήμου Ραφίνας Πικερμείου, πρίκα από τον πρώην Δήμο Ραφίνας και την πρώην κοινότητα Πικερμείου, έχουμε για πρώτη φορά στον Δήμο μας τον πρώτο θετικό ισολογισμό, πλεονασματικό. Και ευελπιστώ ότι σε σύντομο χρονικό διάστημα, όπου θα γίνει ο απολογισμός μας, ο πλήρης απολογισμός του έργου των πεπραγμένων του Δήμου των 3,5 ετών, θα έχουμε και τον νέο μας ισολογισμό, που προσδοκώ ότι και αυτός θα είναι ένας πλεονασματικός, θετικός ισολογισμός. Κάτι πρωτόγνωρο για τα χρονικά της Ραφίνας.
Αυτό τι σημαίνει, φίλοι μου? Σημαίνει χρηστή διοίκηση. Όχι μόνο πληρώσαμε και πληρώνουμε αμαρτίες του παρελθόντος που κληρονομήσαμε, αλλά δεν δημιουργήσαμε νέας. Δεν χρωστάει ο Δήμος μας αυτή τη στιγμή ούτε 1 ευρώ. Έτσι, οι δημότες είναι απαλλαγμένοι από τα χρέη. Αυτό πρέπει να το κάνουμε σημαία μας. Είναι σημαντικό για το Δήμο και να το λέτε, διότι το πρώτο και μεγάλο έργο είναι αυτό. Ότι ο Δήμος Ραφίνας Πικερμείου δεν είναι χρεωμένος Δήμος. Εμείς λοιπόν ήρθαμε και νοικοκυρεύσαμε τον Δήμο. Το πρώτο και σημαντικό. Άλλο σημαντικό έργο στο οποίο δώσαμε μεγάλη σημασία και πέσαμε επάνω σε αυτό το τομέα ήταν η παιδεία μας. Τα παιδιά μας. Η εκπαίδευση, η οποία ήταν πίσω πάρα πολύ, ιδίως στην κοινότητα Πικερμείου. Θα κάνω μερικές αναφορές και θα ακούτε την κοινότητα Πικερμείου. Δεν έχω κάτι να πω ούτε με τον πρόεδρο, τον Ξιντάρα, τον φίλο μου τον Βαγγέλη που βρίσκεται εδώ, διότι είναι ένας ήρωας ο οποίος πέρασε και άφησε ιστορία από το Πικέρμη. Αλλά μιλώ για την τριετία, την αμαρτωλή τριετία του 2007-2010. Τετραετία, συγγνώμη. Τα 4 χρόνια τα αμαρτωλά. Έτσι λοιπόν, σε λίγες μέρες και συγκεκριμένα σας καταθέτω σήμερα εδώ ότι την Πέμπτη παραλαμβάνουμε ένα καινούριο έργο στο Πικέρμη. Πρωτοποριακό στα χρονικά, ένα νέο συγκρότημα σύγχρονης αισθητικής, το οποίο θα απολαύσουν τα παιδιά μας, νηπιαγωγείο, δημοτικό και γυμνάσιο, και θα γίνει η παραλαβή του την Πέμπτη το πρωί από τον Νόσο. Παράλληλα θέλω να σας πω ότι όλα τα κτίρια μας στον ενιαίο Δήμος Ραφίνας Πικερμείου είναι σύγχρονα πλέον και ασφαλή. Για πρώτη φορά μετά από 16 χρόνια έχουν διατεθεί εκατομμύρια ευρώ για να συντηρήσουμε και να αναστηλώσουμε όλα τα σχολικά κτίρια. Έτσι τα παιδιά μας διδάσκονται σε ασφαλή και σύγχρονα κτίρια. Για πρώτη φορά ο Δήμος Ραφίνας Πικερμείου είναι ένας από τους πρώτους δήμους ο οποίος μπήκε στο πρόγραμμα το διαβίου μάθησης, όπου είχαμε 350 άτομα συμμετοχές και ξεκινάει εντός ολίγων ημερών. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο πήρε ο Δήμος για πρώτη φορά. Επίσης, αυτό που ακούγεται, γιατί πολλά φημολογούνται και λασπολογούνται. Έχουμε υποβάλει αιτήματα για χρηματοδότηση μέσω προγραμμάτων ΕΣΠΑ. Έχουμε πάρει προγράμματα ΕΣΠΑ. Απλώς σήμερα ακούτε επιγραμματικά κάποια πράγματα. Παρά την απίστευτη γραφειοκρατία που υπάρχει και όλοι ακούνε και έχουν βάλει μια λέξη στο στόμα τους, ΕΣΠΑ, προγράμματα, πράσινο ταμείο κτλ. Ναι, εμείς και από το πράσινο ταμείο έχουμε πάρει 2 προγράμματα, έχουμε πάρει ένα παντοφωτοτή και επίσης εγκρίθηκε χώρος του πάρκινγκ κάτω από την εκκλησία που θα λειτουργήσει ένα σύγχρονο ηλεκτρονικό πάρκινγκ μέσα στο 2014, πιστεύω. Το κοινωνικό μας έργο με την υποδειγματική λειτουργία των παιδικών σταθμών και των ΚΑΠΗ. Το γνωρίζετε ότι συμμετέχετε και όσοι μερικοί βέβαια βλέπω είστε σε αυτή την ηλικία και τάξη να συμμετέχετε στις δράσεις του ΚΑΠΗ. Υποστήριξη 175 οικογενειών της περιοχής μας που έχουν ανάγκη με την αμέριστη προσφορά και την εγρήγορση των εθελοντών μας, οι οποίοι είναι εδώ και προσφέρουν έργο όλα αυτά τα 3,5 χρόνια. Ένα μεγάλο χειροκρότημα για αυτά τα παιδιά. Σχεδιάσαμε και διεκδικήσαμε έργα πολλά. Πήραμε χρήματα. Χρηματοδοτήσεις 2 μεγάλες από την περιφέρεια. Οι πρώτες της τάξης των 850.000 ευρώ για το γήπεδο, το οποίο θα φύγει από εδώ, από το κέντρο της πόλης, και θα μεταφερθεί βέβαια σε ένα κέντρο το οποίο υπάρχει 65 στρεμμάτων στην περιοχή Διάκου Μάνδρες, για να στήσουμε ένα νέο πλέον στάδιο, ένα γήπεδο σύγχρονο για την πόλη μας. Εδώ θα γίνει μια ανάπλαση σύγχρονη και
απαραίτητη για τους πολίτες και τα παιδιά μας. Επίσης, 850.000 από την περιφέρεια, γιατί δυστυχώς με τις καταστροφές του περασμένου έτους είχαμε απώλειες και επάνω στην περιοχή του Ντραφιού μία λεωφόρος σχεδόν καταστράφηκε η Αχαιών. Έτσι λοιπόν είχαμε μία επιχορήγηση των 850.000 για να αποκατασταθεί. Αυτοί έχουν ξεκινήσει οι εργασίες, αυτή η λεωφόρος. Μεγάλο σημαντικό έργο για την πόλη μας. Ο δεύτερος πυλώνας, ο οποίος μπορώ να πω ότι έχουμε κατευθυνθεί. Ο ένας ήταν η παιδεία και ο άλλος είναι η υγεία, που είναι σημαντικό για μας και για μένα προσωπικά ως ιατρού να προσφέρω και να προσανατολιστώ σε αυτή την κατεύθυνση. Ξεκίνησε και λειτουργεί και έχουν γίνει ήδη τα εγγένεια για σχολείο στον χώρο του πρώην Παιδοψυχιατρικού Νοσοκομείου για παιδιά με ιδιαιτερότητες. Ένα επαγγελματικό εργαστήρι θα έλεγα, το οποίο το εγκαινιάσαμε με την ευγενική χορηγία κάποιου χορηγού και έτσι τα παιδιά μας είναι ασφαλή σε ένα σύγχρονο, υπερσύγχρονο θα έλεγα, κτίριο στον χώρο του παιδοψυχιατρικού. Σε αυτόν τον ίδιο χώρο έχουν ξεκινήσει εργασίες και μέσα στο καλοκαίρι θα λειτουργήσει το Κέντρο Υγείας Αστικού Τύπου στο Δήμο Ραφίνας του Θερμίου. Είναι πρώτη φορά που ο Δήμαρχος με τους φίλους και συνεργάτες του γιατρούς, οι οποίοι βρίσκονται σε αυτή την αίθουσα, έτρεξαν και έβαλαν πόδι σε αυτόν τον χώρο που είναι του Υπουργείου Υγείας και έτσι λοιπόν διεκδικήσαμε και με ευγενή παλιχορηγία γίνεται το όραμα πραγματικότητα. Θα έχουμε ένα κέντρο υγείας 24 ώρες εφημερίες. Προχωρήσαμε σε αναθέσεις μελετών, φίλοι μου, για πρώτη φορά στον Δήμο μας για την οριοθέτηση των οικισμών που βρίσκονται εκτός σχεδίου προκειμένου να δρομολογηθούν αυτές οι διαδικασίες τέλος πάντων και να απεγκλωβιστούν οι κατοικοί μας από αυτή την ομηρία που τους ταλαιπωρεί τόσα χρόνια, ούτως ώστε να προχωρήσουμε στην ένταξη στο σχέδιο πόλης. Όπως επίσης και για την κύρωση των κοινοχρήστων χώρων. Εντάξαμε το κόκκινο λιμανάκι στο σχέδιο πόλης. Η πρώτη περιοχή μετά από 16 χρόνια. Ανακαινήσαμε 13 παιδικές χαρές και κάθε χρόνο προσφέρουμε ποιοτικές στα πατέρας μου. Όποιος δουλεύει κάνει λάθη. Όποιος αράζει στην πορεία λοιπόν του καραβιού και του ταξιδιού αυτού υπήρξαν και λαθρεπιβάτες, φίλοι μου, που μόνο στόχο είχαν από την λαθρεπιβίβαση να βρουν θέση σε ένα σαλόνι της πρώτης θέσης και να αράξουν. Γνωριζόμαστε όμως πολύ καλά όλοι μας και αντιλαμβάνεστε τι θέλω να πω. Κάποιοι έβαλαν το εγώ πάνω από το συμφέρον του Δήμου και των δημοτών αυτής της πόλης. Γνωριζόμαστε όμως όλοι πάρα πολύ καλά. Και όπως έχω ξαναπεί, τα στερνά τιμούν τα πρώτα. Αυτό εδώ να το θυμόσαστε για πάντα και οι νέοι οι οποίοι μπαίνουν σε αυτό το ψηφοδέλτιο. Ήρθαν όμως άλλοι και μετά άλλοι και έρχονται συνέχεια. Και συνεχίζουν να έρχονται. Και θα συνεχίζουν να έρχονται. Και είναι πολλοί. Είμαστε πολλοί, πάρα πολλοί και είμαστε έτοιμοι να προχωρήσουμε όλοι μαζί ενωμένοι. Είναι η ώρα να γίνουμε πιο πολλοί ενεργοί πολίτες και ως πολίτες να παλέψουμε μαζί για αυτή την πόλη. Μαζί με τη δημοτική αλλαγή και τη συνεργασία, οι ενεργοί πολίτες αυτού του Δήμου, της Ραφίνας και είμαστε γνώστες ότι η κοινωνία αυτή τη στιγμή υποφέρει. Όλοι εμείς λοιπόν δεν θέλουμε να προκαλέσουμε, το είδατε, ότι εμείς ήρθαμε αυτή τη στιγμή διότι δεν έχουμε καμία ανησυχία όπως έχουν ορισμένοι άλλοι ή να στηθούμε στη συγκεκριμένη λεωφόρο για να κάνουμε αντιπερισπασμό. Μακριά από εμάς τέτοιες ενέργειες. Εμείς ήρθαμε εδώ για να εργαστούμε και θα το κάνουμε όλοι μαζί ενωμένοι. Δεν μας ενδιαφέρει η προβολή του ονόματος του κάθε ενός ξεχωριστά, αλλά να μας δείτε σαν ομάδα ενωμένους, συντονισμένους,
να δραστηριοποιηθούμε όλοι, για χρόνια τελειώσανε και πάμε πλέον για ουσιαστικό έργο για αυτό το Δήμο. Γι' αυτό σας έχουμε ανάγκη δίπλα μας. Δεν περισσεύει κανένας. Ήρθε η ώρα της προσωπικής ευθύνης. Ήρθε η ώρα για μια συμμαχία αξιών συνάξεων. Σας ευχαριστώ όλους. Ευχαριστώ για την παρουσία σας, για την αγάπη σας. Να είστε καλά. Θα συναντηθούμε όλοι μαζί στο τύπο. Ξεκινάει από σήμερα ο αγώνας. Σήμερα για μας ξεκινάει ο αγώνας. Σας ευχαριστώ.